αυτό το σημείο αυτό να ανοίξουμε ένα παράθυρο επικοινωνίας και να συνδεθούμε με τον στρατηγό εν αποστρατεία Ιωάννη Ζούκα. Καλησπέρα κύριε Ζούκα. Καλησπέρα κυρία Κινέζου, τόσο σε εσάς όσο και στους τηλεθεατές σας. Πώς βλέπετε την εξωτερική πολιτική κύριε Ζούκα των Ηνωμένων Πολιτειών στην εποχή του Biden? Είναι γεγονός ότι τα πράγματα έχουν διαφοροποιηθεί μετά την αλλαγή της διακυβέρνησης των Ηνωμένων Πολιτειών. Ενώ επί Τραμπ γνωρίζουμε ότι το δόγμα της εξωτερικής πολιτικής ήταν πρώτα η Αμερική, επί Biden, και με αποτέλεσμα ο Τραμπ να αποσυρθεί από πολλές δραστηριότητες οι οποίες χαρακτήριζαν τις ενέργειες της μόνης υπερδύναμης, δηλαδή των Ηνωμένων Πολιτειών στο παγκόσμιο περιβάλλον, ήρθε ο Biden, ο οποίος διαφοροποίησε τα πράγματα και κάτω από το σύνθημα οι Ηνωμένες Πολιτείες επιστρέφουν, δημιουργεί ένα καινούριο πνεύμα. Δηλαδή, προσπαθεί να επαναφέρει τις Ηνωμένες Πολιτείες στο ρόλο της μόνης υπερδύναμης στο σημερινό παγκόσμιο περιβάλλον. Μα αυτό δε σημαίνει ότι μεταξύ των άλλων θα πρέπει αφενός με να αυξήσει ιδιαίτερα τους δεσμούς φιλίας και συνεργασίας με πολλές χώρες με τις οποίες και στο παρελθόν είχε καλές σχέσεις και ή δυνατόν να αυξήσει αυτές τις χώρες με τις οποίες θα συνδιαλέγεται γεωπολιτικά, γεωστρατηγικά, ακόμα και γεωοικονομικά στο παγκόσμιο περιβάλλον και την ίδια στιγμή με δηλώσεις προσδιορίζει ότι φαίνεται πως ο κύριος αντίπαλος σε αυτό το επίπεδο, το γεωπολιτικό, γεωστρατηγικό, γεωοικονομικό, είναι η Κίνα, η οποία Κίνα, μην ξεχνάμε ότι είναι η μεγαλύτερη χώρα του κόσμου από πλευράς πληθυσμού και η δεύτερη χώρα του κόσμου από πλευράς οικονομίας. Διαθέτει τη δεύτερη μεγαλύτερη χώρα, τη δεύτερη μεγαλύτερη οικονομία παγκοσμίως. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν στη βάση αυτή ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες διαφοροποιούν τις σχέσεις με τον υπόλοιπο κόσμο, συσφίγουν αρκετά τις σχέσεις τους με πολλές χώρες, όχι μόνο του ευρωπαϊκού χώρου αλλά και άλλων χωρών και δίνουν ιδιαίτερη σημασία σε κάποιες χώρες οι οποίες κατέχουν σημαντική γεωπολιτική και γεωστρατηγική θέση. Εδώ έρχεται και το ελληνικό ενδιαφέρον και θα έλεγα όφελος της χώρας μας. Αφού διαπιστώνουμε ότι με βάση τουλάχιστον τις τελευταίες δηλώσεις που έκαναν επίσημοι Αμερικανοί, το Ισραήλ από τη μια μεριά και η Ελλάδα από την άλλη μεριά είναι η πιο αξιόπιστη στρατηγική εταίρη και οι χώρες οι οποίες διαθέτουν σταθεροποιητικό χαρακτήρα, το μεν Ισραήλ γιατί στην Ανατολική Μεσόγειο και στο χώρο της Μέσης Ανατολής, η δε Ελλάδα στο χώρο της Ανατολικής Μεσογείου, των Βαλκανίων αλλά και της Μαύρης Θάλασσης. Προσέξτε, για πρώτη φορά ακούμε από το στόμα Αμερικανών επισήμων να χαρακτηρίζει τη χώρα μας ως στρατηγικό εταίρο και παράγοντα σταθερότητας και ασφάλειας ακόμα και στο χώρο της Μαύρης Θάλασσης. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν με βάση αυτό ότι η καινούργια διεθνή στάση των Ηνωμένων Πολιτειών, η καινούργια εξωτερική τους πολιτική αγκαλιάζει την Ελλάδα και την ευνοεί αφού ανεβάζει το γεωπολιτικό και γεωστρατηγικό της κύρος. Βεβαίως την ίδια στιγμή πρέπει να αναγνωρίζουμε ότι η Ελλάδα συνεπέστατη στις υποχρεώσεις της απέναντι στο ΝΑΤΟ αλλά και στις διμερείς σχέσεις της απέναντι με τις Ηνωμένες Πολιτείες έχει αυξήσει τη φιλοξενία αμερικανικών στρατιωτικών δυνάμεων στο χώρο της Σούδας στην Κρήτη όπως και σε άλλες περιοχές, όπως βλέπουμε αυξημένη την αμερικανική δραστηριότητα στο χώρο της Αλεξανδρούπολης μέσω της οποίας διαμορφώνονται συνθήκες να ασκείται, να φαίνεται η ελληνική βοήθεια και συμβολή ως παράγοντα σταθερότητας στο χώρο της Μαύρης Θάλασσας. Διαπιστώνουμε λοιπόν συμπερασματικά ότι η καινούργια εξωτερική πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών που εγκαινιάστηκε από την διακυβέρνηση Biden μεταξύ των άλλων ωφελεί και τη δική μας χώρα. Περιμένουμε όμως και στην πράξη να δούμε
ποια θα είναι η επιμέρους βοήθεια, η επιμέρους υποστήριξη των Ηνωμένων Πολιτειών έναντι της Ελλάδος στις σχέσεις μας με τη γειτονική Τουρκία, διότι εκεί βρίσκεται, θα έλεγα, το πιο σημαντικό θέμα που αντιμετωπίζει σήμερα στον τομέα των διεθνών σχέσεών της η δική μας χώρα. Αισιοδοξούμε και περιμένουμε να δούμε την αμερικανική βοήθεια και εκεί. Κύριε Ζούκα, ποια είναι η κατάσταση μετά τη σύνοδο κορυφής που είχαμε? Πράγματι, 25 και 26 Μαρτίου, όπως γνωρίζουμε, έγινε η σύνοδος κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έγινε με τηλεδιάσκεψη, όχι με προσωπική παρουσία των αρχηγών κρατών και κυβερνήσεων. Και μάλιστα σε αυτή την διάσκεψη συμμετείχε και ο καινούριος Αμερικανός πρόεδρος, ο κύριος Μπάιντεν. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες γνωρίζουμε ότι δεν είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό επιβεβαιώνει το γεγονός που, στο οποίο αναφερθήκαμε στην πρώτη σας ερώτηση, δηλαδή στον καινούριο διεθνή ρόλο, στην καινούργια εξωτερική πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών. Σε αυτή τη διάσκεψη, μεταξύ των άλλων, συζητήθηκαν από πλευράς άμεσου και σημαντικού ελληνικού ενδιαφέροντος και η στάση της Τουρκίας έναντι Ελλάδος και έναντι Κύπρου. Η τελική απόφαση, η οποία εκφράστηκε με τα συμπεράσματα αυτής της σύσκεψης, χαρακτηρίστηκε την ελληνική πλευρά ως καλή. Θα έλεγα δηλαδή ότι τα συμπεράσματα των Ευρωπαίων ηγετών ήταν τέτοια που πλησίαζαν τις ελληνικές επιθυμίες. Για μένα προσωπικά θα θεωρούσα άριστα τα συμπεράσματα αυτής της σύσκεψης εάν προχωρούσαν και ένα βήμα παραπάνω, διότι δεν έχουμε να κάνουμε με μια χώρα η οποία σέβεται το διεθνές δίκαιο, εφαρμόζει τους κανόνες καλής γειτονίας, δεν δημιουργεί προβλήματα από τα οποία μπορούν να προκύψουν μίζουνες και αρνητικές συνέπειες, αλλά έχουμε να κάνουμε με την Τουρκία και μάλιστα την Τουρκία του Ερντογάν. Εγώ θα περίμενα και κάποιες κυρώσεις, όχι μόνο προειδοποιήσεις όπως συνέβη στην προκειμένη περίπτωση. Και μάλιστα όταν μιλάμε για κυρώσεις, θα πρέπει να πάρουμε υπόψη μας ότι προηγήθηκαν και δύο ακόμη συσκέψεις κορυφής, μία τις αρχές Οκτωβρίου του 2020 και μία το Δεκέμβριο του 2020, που περιορίστηκαν οι Ευρωπαίοι ηγέτες σε υποδείξεις και ευχολόγια, όχι σε λήψη μέτρων. Και η Τουρκία από την άλλη μεριά συνέχισε τις προκλητικές ενέργειές της σε βάρος Ελλάδος και Κύπρου, έστω και αν συνέχισε με παραβάσεις και παραβιάσεις του εναερίου χώρου, με έκδοση ναύτεξ σε περιοχές που δεν έχει αρμοδιότητα να εκδίδει τέτοιες ναύτεξ, όπως θα έλεγα με προκλητικές ενέργειες που έκανε με δηλώσεις και συμπεριφορές Τούρκων αρμοδίων. Θα περίμενα λοιπόν να πάρει κάποια μέτρα η Ευρωπαϊκή Ένωση σε αυτή τη σύσκεψη, κάποιες κυρώσεις, όχι μόνο προειδοποιήσεις, διότι προηγήθηκαν δύο συσκέψεις χωρίς να φτάσουν μέχρι αυτό το σημείο, και θα τόνωναν έτσι το κύρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα περιόριζαν την τουρκική συμπεριφορά από εδώ και στο εξής. Βέβαια, η Τουρκία εν ώψη αυτής της συνόδου πράγματι καταπράγνε τη συμπεριφορά της, απέφυγε να κάνει προκλητικές ενέργειες, απέσυρε γεωτρύπανα και πλοία τα οποία κάνουν, θα έλεγα, έρευνες σε επίμαχες περιοχές. Πλην όμως, μόλις τέλειωσε η σύσκεψη και είδαν τα αποτελέσματα, πάλι ξανάρχισαν, έστω και μερικώς, αλλά πάντως ξανάρχισαν και προκλητικές δηλώσεις, αλλά και κάποιες συμπεριφορές που δείχνουν ότι δεν έχουμε να κάνουμε με κάποιον ιδιαίτερα, θα έλεγα, φερέγγιο γείτονα, και με μια χώρα η οποία και το διεθνές δίκαιο να σέβεται, αλλά και τις προϋποθέσεις καλής γειτονίας να προσπαθεί να τις διασφαλίσει. Δεν είμαι ιδιαίτερα αισιόδοξος για το ποιο θα είναι το αποτέλεσμα της τάσης των συμπερασμάτων της σύσκεψης των Ευρωπαίων ηγετών στο επόμενο διάστημα, έστω και αν
Μέσα στα συμπεράσματα περιλαμβάνονται και κάποιες προειδοποιήσεις. Κλείνοντας, θα επαναλάβω ότι κατά την εκτίμησή μου θα έπρεπε και κάποιες ενδεικτικές έστω κυρώσεις να είχαν επιβληθεί σε βάρος της Τουρκίας, αφού πηγήθηκαν οι δύο προειδοποιήσεις, όπως προανέφερα, του περασμένου Οκτωβρίου και του περασμένου Δεκεμβρίου. Κύριε Ζούκα, πώς βλέπετε την ελληνική διπλωματική δραστηριοποίηση τον τελευταίο καιρό? Είναι γεγονός ότι το 2020 η χώρα μας έζησε πολλές και έντονες καταστάσεις, οι οποίες δημιουργούν στη χώρα και προβλήματα, αλλά και στην κυβέρνηση, στη δημόσια διοίκηση, στις ένοπλες δυνάμεις, αλλά και στο γενικότερο αίσθημα του ελληνικού λαού. Θα έλεγα μάλιστα το εξής. Πέρα από το γεγονός ότι τον περασμένο Μάρτιο, το Μάρτιο του 2020, ζήσαμε εκείνη την προσπάθεια των Τούρκων να προωθήσουν μέσω του Εύρου μετανάστες και παράτυπους μετανάστες και πρόσφυγες μέσω της Ελλάδος προς την Ευρώπη, στην οποία προσπάθεια η Τουρκία απέτυχε παταγωδώς. Είδαμε στη συνέχεια τις φοβερές εντάσεις που ζήσαμε το περασμένο καλοκαίρι τόσο στο χώρο του Αιγαίου όσο και στην Ανατολική Μεσόγειο, με αντιπαράθεση ένοπλων δυνάμεων ελληνικών και τουρκικών, η οποία αντιπαράθεση, κινητοποίηση θα την έλεγα καλύτερα, η οποία κινητοποίηση έφερε τα πράγματα σε ακραίες καταστάσεις, δηλαδή ένα βήμα πριν από το θερμό επεισόδιο, το οποίο δεν ξέρουμε που μπορούσε να καταλήξει αν συνέβαινε. Βλέπουμε λοιπόν κάποια πράγματα τα οποία μας δημιουργούν στη συνέχεια. Βλέπουμε τις αλλεπάλληλες συσκέψεις τρεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες λεκτικά με τάσσονται υπέρ ημών Ευρωπαίοι ηγέτες, προειδοποιούν την Τουρκία, αλλά δεν βλέπουμε μέτρα εις βάρος της Ελλάδος. Έχουμε την αίσθηση ότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, βλέποντας αυτή την κατάσταση όπως έχει διαμορφωθεί και τους κινδύνους που ενδεχομένως να προκύψουν, δεν έμεινε με σταυρωμένα τα χέρια. Προσπάθησε παράλληλα με την ανάπτυξη των σχέσεων με πολλές άλλες χώρες, οι οποίες μπορούν να επηρεάσουν τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και έχουν λόγο για τα τεκτενόμενα στον χώρο της Ανατολικής Μεσογείου, όπως για παράδειγμα η δημιουργία του άξονα Ελλάδος-Κύπρου-Ισραήλ, Ελλάδος-Κύπρου-Αιγύπτου, το φόρουμ φιλίες που πρόσφατα συνήλθε στην Αθήνα, στο οποίο ενεπλάκησαν μέσα η Σαουδική Αραβία, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα κλπ. Βλέπουμε άλλες κινήσεις, αυτές δηλαδή της άφιξης στον ελλαδικό χώρο σημαντικών γαλλικών δυνάμεων, μεταξύ των οποίων το αεροπλανοφόρο Charles de Gaulle, το οποίο αεροπλανοφόρο συνοδευόταν όσο ήταν εγγύς του ελλαδικού χώρου στο χώρο της Ανατολικής Μεσογείου, να συνοδεύεται και από ελληνικό πολεμικό πλοίο. Βλέπουμε πάλι τις πολλαπλές ασκήσεις οι οποίες γίνονται στο χώρο της Ανατολικής Μεσογείου και του Αιγαίου με συμμετοχή όχι μόνο ελληνικών δυνάμεων αλλά και πολλών ξέρων δυνάμεων. Οι πρόσφατες ασκήσεις που κάναμε με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα, η συμμετοχή όπως προανέφερα ελληνικού πλοίου σε άσκηση με γαλλικά πολεμικά πλοία, οι ελληνοαμερικανικές ασκήσεις που έλαβαν χώρα κατά την άφηξη στο χώρο της Ανατολικής Μεσογείου του αμερικανικού αεροπλανοφόρου George Washington, και θα έλεγα και τόσες άλλες στενές επαφές και δραστηριότητες με πολλές χώρες οι οποίες μπορούν να επηρεάσουν σημαντικά τα τεκτενόμενα στον χώρο της Ανατολικής Μεσογείου, αλλά παράλληλα βέβαια και στον χώρο των Βαλκανίων. Πρωτίστως όμως μας ενδιαφέρει το Αιγαίο και η Ανατολική Μεσόγειος, αφού εκεί είναι και οι σημαντικότερες προκλήσεις που δεχόμαστε εκ μέρους της γειτονικής Τουρκίας. Όλες αυτές οι δραστηριότητες, η συνεχή παρουσία των αμερικανικών δυνάμεων, είτε στη Σούδα μιλάμε, είτε στο Στεφανοβίκη, είτε στην Αλεξανδρούπολη κλπ, όπως και η σαφής δήλωση του Προέδρου Μακρόν για υποστήριξη προς την Ελλάδα μόνιμη και σε οποιονδήποτε τομέα
παραστεί ανάγκη. Και η τελευταία δήλωση, θα επαναλάβω, των Αμερικανικών αρχών, ότι η Ελλάδα, αν χρειαστεί υποστήριξη, θα την έχει εκ μέρους των Αμερικανών. Το είπε άλλωστε και ο κύριος Μπάιντεν αυτό πριν λίγες μέρες, όταν μίλησε τηλεφωνικά με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, τον κύριο Μητσοτάκη, για την συνεχή υποστήριξη. Όλα αυτά έρχονται σαν αποτέλεσμα μιας δραστηριότητας την οποία ανέπτυξε στο διεθνές περιβάλλον η ελληνική διπλωματία, την οποία δραστηριότητα και σύσφιξη σχέσεων, δημιουργία αξώνων, δημιουργία φιλικών σχέσεων, οι ασκήσεις αυτές, όπως και η αναμενόμενη την προσεχή εβδομάδα επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού στη Λιβύη, όπου υπάρχει μια καινούργια κυβέρνηση, η οποία ενδεχομένως να οδηγήσει σε ειρήνευση σε αυτή τη γειτονική χώρα και να μας οδηγήσει και σε κάποιες συζητήσεις και επίλυση της διαφοράς που προέκυψε μετά την υπογραφή του περιβόητου Τουρκο-Λιβικού Συμφώνου. Διαπιστώνουμε ότι στο διπλωματικό τομέα η Ελλάδα τουλάχιστον τον τελευταίο καιρό έχει δραστηριοποιηθεί πάρα πολύ και περιμένουμε να δούμε και τα αποτελέσματα αυτής της δραστηριοποίησης, όπως και στο χώρο τόσο του ΝΑΤΟ όσο και πολύ περισσότερο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τις σαφείς τοποθετήσεις μας και με την επιμονή μας για λήψη συγκεκριμένων μέτρων, βλέπουμε μία μη συνηθισμένη από το παρελθόν δραστηριοποίηση της ελληνικής διπλωματίας. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ζούκα. Σας ευχαριστώ και εγώ τόσο για την πρόσκληση όσο και για την ενδιαφέρουσα συζήτηση. Καλή συνέχεια. Γεια σας.